27 Ιουλίου 1986 και λύνονται τα προβλήματα του χωριού. Δεν μπορεί να φέρει εντήρηση, εγώ εκφράζω μια σοβαρή επιφύλαξη. Διότι διαφέρει επίσης αυτό το θέμα που έφερε το παράδειγμα συνάδελφος και φίλος του Γενός, ότι είναι διευθυντής του σχολείου και δεν μπορεί να φέρει άλλη σχέση του Μητροπολίτου και περιουσίας εκκλησιαστικής και άλλη του διευθυντή του σχολείου και του διευθυντού κάποιες επιχειρήσεις. Υπάρχει μια τεράστια διαφορά. Εγώ πιστεύω πως πρέπει εμείς βέβαια να καλυφθεί και ο παπάς του χωριού μας δεν υπάρχει πρόβλημα περαιτέρω να μας πει είναι όλοι οι χωριανοί μαζεμένοι και ακούν τα διάφορα ζητήματα και ερωτήματα που υποβάλλουν στο Συμβούλιο. Περιουσίες εκκλησιαστικές ή οποιαδήποτε άλλη διαμόρφωση. Είναι θέμα δικό μας εσωτερικό. Αλλά να καλυφθεί βέβαια και ο παπάς μας θέλει να έχει το φόβο σαν δημόσιος και να αναλάβουμε, να τον απαλλάξουμε από το άγχος αυτό. Πιστεύω πως δεν θα έχουμε. Δηλαδή, τελικά, να μην ζητήσουμε προέγκριση. Να το φτιάξουμε. Ναι. Δηλαδή, να το εξηγήσουμε λιγάκι, δεν απαντώ, απλώς δεν ξέρω. Θα συμφωνήσω το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο, θα σε γράψουμε ένα βιβλίο. Κοίταξε λιγάκι. Θα συμφωνήσω με το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο και αυτό το λέω και δεν υπάρχει το παρεξήγηση. Θα προγράψουμε αυτά τα χαρτιά που λένε. Θα συνεχίσει το έργο και συνέχεια στέλνει. Πιο κοντά πήγαινε. Λιγάκι μεγαλοφόνο για να το παίρνουμε. Καλό θα ήταν να κάθεστε από εδώ για να το ακούτε. Γιατί άμα κάθεστε μακριά. Το παίρνεις, το παίρνεις. Δηλαδή το οικόπεδο πώς υπάρχει. Και να ακούει και ο κόσμος. Ναι, το οικόπεδο, πέστε για το οικόπεδο. Τι έγινε. Δεν ήξερε ο Δεσπότης. Σιπηρός το πήρατε. Ναι. Και ένα σφάλμα ή στο δικό σας συμβούλιο ή στο προηγούμενο. Δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα ότι δίνει για παιδική χαρά και εκεί μπερδεύτηκε η δουλειά. Αυτή είναι η εφημερίδα, το έχεις. Έτσι. Λοιπόν, έπρεπε το Διοικητικό Συμβούλιο να κάνει μια δημοσίευση και να εξηγεί τους λόγους ότι δεν είναι για παιδική χαρά. Τρόπον είναι πιο αντιδραστική γραφειοκρατία από τη δική μας γραφειοκρατία, τη δημοσιοπαλή και την άλλη. Πιο αντιδραστική σε μεγαλύτερο βαθμό, το ξέρει και ο Παπούλης πολύ καλύτερα από μένα. Αυτό και δεν νομίζω να διαφωνεί. Λοιπόν, το θέμα που έθεσα εγώ και είπα αυτό το διαδικαστικό για να ακολουθηθεί είναι να γίνει η δουλειά μας σαν χωριό και να καλυφθεί και ο παπάς αντιπάλι. Δεν θέλει κανείς. Δεν έφερα εκεί. Άλλος πάνω σε αυτό. Εγώ ήθελα να κάνω μια πρόταση. Κόναξε, Κώστα. Κόναξε. Αν μπορούσαμε κάτι να γίνει και στο σκήπι. Τα μέτρα κοντέινερ. Και αν θα πέσει, θα είναι ένας χάος. Και να μπορούμε να πετύχουμε ανοιχτή μια δυνατότητα. Και αυτό από όλους τους. Μια στέγη, τίποτα παραπάνω. Για να μην πέσει. Ναι, συντήρηση. Και κανένας δεν πράγμα αυτό το έχει αναλάβει φυσικά η κοινότητα. Η κοινότητα δρανεί βέβαια. Εμάς δεν μας προσέχει. Δεν ξεχνάω το λόγο βέβαια. Αλλά στο χωριό εμείς αν μπορούσαμε να το κάνουμε μια συστέγη. Και το παραπάνω να μην πέσει. Μετά από τα όλα, τα δημόσια σχέδια τα έχει δημόσια. Ωραία, κάνει κοινότητα πρέπει να το κάνει αυτό. Είπα. Οτιδήποτε. Όχι επειδή έχουν μια σχέση με αυτό που είπε ο Κώστας. Μάλιστα να μιλήσεις αυτό τι έτσι. Μισό λεπτό. Εμείς κάναμε μια πρόταση. Την πρώτη και την περιμένουμε. Γιατί βλέπω μπήκαμε σε όλα τα θέματα. Α, εντάξει. Σε όλα τα θέματα. Βάλουμε κάτι απόψεις και όταν έχουμε συνέχεια. Για τα παπλητήριο από ό,τι να κάνουν πανηγύρι. Δεν τα λέτε. Από κατουράν στους πόρτες. Να τα πείτε πρώτα το απολυτήριο και μετά να κανονίσετε τις διαμορφώσεις. Εγώ είμαι σκοπός από εγώ τι είμαι. Δεν ξέρω τι είσαι. Πρώτα έπρεπε να γίνει η τουαλέτα. Πιάνω με έναν κόσμο εγώ και τον παίρνω τον λόγο. Τώρα κάθομαι, δεν θέλω.
Νομίζω ότι το θέμα του σχολείου είναι πολύ μεγαλύτερο. Ποιο σχολείο, Ο χώρος του σχολείου, για το κτίριο μιλάω. Υπάρχει δηλαδή αυτό το κτίριο το οποίο δεν είναι σχολείο, ούτε πιστεύουμε ποτέ ότι θα υπάρξει ένα σχολείο. Μπορεί όμως αυτό τόσο χώρος να χρησιμοποιηθεί σαν πνευματικό κέντρο μελλοντικά. Καλό είναι η σκέψη να γίνει σκεπή, αλλά και κάποια στήριξη γενικότερα του σχολείου και η διαμόρφωση του χώρου μέσα. Δηλαδή αυτό το θέμα να μείνει στο μέλλον, τα επόμενα συμβούλια και αν άλλο τι ταμείο θα υπάρχει, να διαμορφωθεί ο χώρος σαν μνηματικό κέντρο για τους νέους που θα έρχονται το καλοκαίρι, για τις εκδηλώσεις που θα γίνονται, γενικότερα. Μπορεί να γίνονται συνελεύσεις, αυτή η συνέλευση παράδειγμα θα χρειαστεί να γίνει στο πνευματικό κέντρο. Πρέπει δηλαδή το πνευματικό κέντρο να γίνει και είναι στόχος και των προηγούμενων συμβουλίων και έχει ας πούμε σειρά να γίνει. Αυτή η δουλειά λοιπόν για τη σκεπή να γίνει μεθαύριο σε ολοκληρωμένη βάση. Το γενικότερο δηλαδή θέμα το οποίο θα συζητηθεί στα επόμενα συμβούλια. Αυτή είναι η γνώμη μου για αυτό το θέμα. Συνεχίζουσα το θέμα αυτό που είπαμε με το σχολείο, να γίνει, αλλά να σταματήσει να λέγεται σχολείο για ευνοϊκούς λόγους, για λόγους που δεν. Δηλαδή για πνευματικό κέντρο κάτι άλλο να ονομάζεται για πόσα σχολεία έχουν. 1, 2, 3. Έχει το ξύλινο σχολείο. Αυτό είναι πεσμένο. Και αν τα αφήσουμε θα πες δεν υπάρχει σχολείο. Δηλαδή θα συνεχιστεί, αλλά θα λέγεται πνευματικό κέντρο. Κάτι τέτοιο δεν μας εκδηλώσει. Δεν έβαλω τίποτα να πω. Να πω δύο κουβέντες εδώ για το χώρο αυτόν. Το Ελληνικό Συμβούλιο δεν έπρεπε καθόλου να εμπλακεί να πει. Κακώς σε μια τέτοια θέση γιατί είναι πληγμένη. Με το Δεσπότη, με την Εκκλησία, με το Χριστικό Συμβούλιο. Ο Σύλλογος είναι για όλο το προϊόν. Ο Σωραστικός, πρέπει να δοθεί τα χρήματα εκεί που πρέπει να δοθεί. Όχι με τέτοιες διαδικασίες. Αν το Σωραστικό Συμβούλιο ενέκρινε είχε τη διάθεση να παραχωρήσει το Σύλλογο, ναι, ευχαριστώ. Θα τρέχει τώρα το Δικό Συμβούλιο, Δεσπότη και εδώ και εκεί και ξέρω εγώ. Εδώ είναι το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο. Γιατί να τρέχει το Σύλλογο. Κανένα λόγο. Να πάρει την έγκριση στο Δικό Συμβούλιο από το Δικό Συμβούλιο του Εκκλησιαστικού και να προχωρήσει, να ρίξει τα λεπτά. Και τα λεπτά είναι εδώ δικά μας. Δεν τα ρίχνουμε στον Βρόντο. Τα ρίχνουμε εδώ στην πλατεία, αλλά ξέρουμε, είναι δική μας. Και καλά θα κάνει τώρα το Συμβούλιο της Αδελφότητας να μην προχωρήσει πριν πάρει την έγκριση και εξοδεύει άσκοπα λεπτά. Και καλά θα κάνει να μην προχωρήσει. Όπως ακούστηκαν και γνώμες ότι η Εκκλησία είναι δική μας, τα σχολεία είναι δικά μας, βεβαίως όλα δικά μας. Δεν είναι ξένα, κάτι τόπος, κάτι κοινωνία. Όλα δικά μας. Συνεργαζόμαστε. Ξεκινάμε πρώτα. Μπήκαμε, εξοδεύσαμε ορισμένα χρήματα και τώρα βρεθήκαμε να εμπλακούμε να πούμε. Να έρθουμε σε αδενέξεις. Για ποιο λόγο. Θα βρεθεί κάποια λύση. Και ο Δέσποτας είναι ο αρμόδιος, ο πρόεδρος του Ειδικού Συμβουλίου να δώσει τη λύση. Για μένα, προς το Ειδικό Συμβούλιο της Αδελφότητας. Όχι, θα πάμε εκεί, θα κάνουμε τ' άλλο, πώς θα τα κάνουμε. Υπάρχουν αρχές. Εντάξει, θα αποχωρήσουμε. Είμαστε. Βεβαίως, αφού βρήκαμε το χώρο, θα παρκάρουμε. Τι θα κάνουμε. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι θα προχωρήσουν με διαδικασία η κάθε εξουσία. Χωρίς να εμπλέκεστε. Έτσι θα ξεκαθαριστεί το θέμα. Δηλαδή, ακούστηκαν κουβέντες διάφορα που είναι διέρες, το ένα τ' άλλο. Αυτά δεν επιτρέπονται να λέγονται. Εμείς σαν σύλλογος ή το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο βαδίζουμε με χαρτιά. Δεν βαδίζουμε έτσι να πούμε. Και έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο. Λοιπόν, ευχαριστώ. Αν έχω το λόγο. Λίγο δεν απασχολήσω πολύ. Εγώ δεν συμφωνώ με το φίλο μας εδώ με τον Βλαβά.
Διότι για να γίνουν αυτές τις τέτοιες βάσεις απαιτείται και εδώ χρόνος πολύς, σιγά δεν τελειώσει ποτέ. Συμφωνώ όμως θα κάνω, το οποίο είπε να γίνει σιωπηρός, να προχωρήσει το έργο σιωπηρός. Και δεν νομίζω ότι θα βρεθεί κανένα χέρι από το χωριό μας να το χαλάσει, γιατί αλλιώς δεν θα το φτιάξουμε ποτέ. Αν κάνουμε τις βάσεις αυτές και τα λοιπά, εδώ γίνονται άλλα έργα μεγαλύτερα. Και κατά αυτόν τον τρόπο καλύπτουν βέβαια να καλυφθούν και όλοι, να καλυφθούν και όλοι, να μένουν νομικά να μην ξέρω εγώ τι. Αλλά αν δεν γίνει το έργο και περιμένουμε βάσεις, νομίζω δεν θα γίνει ποτέ. Δεν έχω τίποτα. Ποιος θα εκμεταλλεύεται το χώρο αυτό. Δεν είπε κανένας εδώ πέρα να μην είμαστε αντίθετοι με τον νόμο. Νόμος και οι αρχές και κάθε βέβαια εξουσία να έχει βέβαια τις αρμοδιότητες και να τηρηθούν αυτά. Αλλά αν δεν ασκηθεί κάποια πίεση και αν περιμένουμε τα χαρτιά, ξέρουμε περί γραφειοκρατίας. Εδώ μια αίτηση περιμένει και να πάρει ένα πιστοποιητικό απλό και είναι χρονοβόρα. Δεν πρόκειται να γίνει αυτό. Σε καμία περίπτωση. Εγώ πρόκειται και νομίζω δεν υπάρχει καμία αντίρρηση και είναι γνωστά. Κάτι άλλος κόσμος να μιλήσει. Ναι, εγώ τι να πω. Θα πάει καλή στην αυξημένη. Λυπάμαι μόνο για το Γιάννη. Που είναι νεότερος από τον Παραβασίλη και ο Παραβασίλης το είδε το πνεύμα πιο νεότερο. Θέλω να πω, αν μπλέξω, είπε ο Γιάννης ότι ο Σύλλογος δεν είχε καμιά αρμοδιότητα για εκεί. Αν το πάρουμε έτσι. Μα και για τα σκαλιά δεν είχε και την έκανε τώρα. Τα σκαλιά δεν είχε. Ο Σύλλογος έχει. Το ενδιαφέρον του είναι για όλο. Και κάνει και εκείνα τα έργα, δεν κάναμε εμείς. Ακόμα και εγώ αν τσακωθώ με τον Γιάννη, ας πούμε, ο Σύλλογος μπορεί να επέμβει και αφού είμαστε όλοι μαζί μια οικογένεια σαν αυτή, μπορεί να μας χωρίσει, ξέρω εγώ. Εντάξει. Τι θα πει δεν είχε εκεί ο Σύλλογος, για όλα τα θέματα. Και όσον αφορά το σχολείο. Ο Σύλλογος δεν έχει αρμοδιότητα για κανένα έργο στο σχολείο. Παντελή, σε παρακαλώ. Ή θα ζητήσει τον λόγο, μην κάνουμε τη διαδικασία. Να μιλήσει και κανένας άλλος. Όλοι θα μιλήσουν. Κάτσε από εκεί να μιλήσει και εσύ, όχι θα θέλει. Αν θα γίνει παρκάκι, ας πούμε, που είπε ο Γιάννης η ώρα, θα πούνε ημιτελέστερο, θα διαμορφωθεί. Λοιπόν, δεν νομίζω να υπάρχει. Θα λέει τώρα δεν θα το φτιάξουν για να πάμε εκεί, γιατί λέξαμε. Τη διαδικασία είπαμε την ακολουθούμε. Είσαι σίγουρος ότι δεν θα πάει κανένας στο δεσπότινο. Ένας από εμάς όλος το πάει. Πώς το λες αυτό το πώς. Αν δίνουμε τα λεπτά, γιατί εμείς είμαι σίγουροι. Δώσουμε λεπτά. Για μας είναι οικογενειακή υπόθεση. Εμείς, ο παπάς, ο δάσκαλος, ο Κοριανής, είναι οικογενειακή υπόθεση. Δεν νομίζουν ότι πρέπει να δώσουμε τη δικιά μας στον κάθε δεσπότη, γιατί μπορεί να κατάγεται από όπου θέλει. Να έρθει να μας κάνει κομμάτι, πώς θα κάνουμε στην δουλειά. Όταν το χωριό έφτιανε την εκκλησία, τη μία την άλλη, πιο παλιά είχε φτιάξει άλλη. Έτσι. Δεν ήρθε κανένας δεσπότης να πει, όχι μην τη φτιάχνει, θα δώσω εγώ λεφτά να τη φτιάξει. Τώρα που θα βρει τη δουλειά μου να έρθει να πει όχι. Δεν σας το δίνω. Με ποια λογική. Επειδή βρέθηκαν ορισμένοι γραφειοκράτες και άβγαιναν ορισμένους νόμους να βολέψουν ορισμένους, θα πάμε κι εμείς κοντά σε αυτό. Για εμάς δεν υπήρξε θέμα. Ούτε και με τον παπά υπήρξε θέμα, ούτε με κανένα. Μπορεί να υπάρχει μια διαφορά. Ο ένας λέει μπορεί να θέλω να το κάνω έτσι, ο άλλος θέλει να το κάνει αλλιώς. Αυτό εντάξει, το παραδέχομαι. Αλλά το ότι να είναι κοινόχρηση της χώρας, άλλη μου. Και γιατί να μεταδώσουν τα λεφτά. Πού να τα δώσουν τα λεφτά. Αυτή η χώρα έτσι γίνεται. Αν περιμέναμε δηλαδή να μας εγκρίνουν και να μας εγκρίνουν, δεν γίνεται ποτέ. Ή μπαίνεις ή δεν μπαίνεις. Και πες, εγώ δεν παίρνω την ευθύνη. Αν είναι και συμφωνεί η συνέλευση, ο σύλλογος, ξέρω εγώ, τα λεφτά να τα γυρίσω εγώ από την τσέπη μου. Αν βάλετε μια πλάκα εκεί να λέτε είναι δωρεά δικιά μου τότε. Δεν έχω καμιά αντίρρηση. Αν δηλαδή τα λεφτά δεν διατέθηκαν σωστά. Πρέπει να ξέρετε τον νόμο. Ο νόμος είναι νόμος. Και ο κάθε παπάς δεν διοικείται ποτέ από το χωριό ή από την οικογένειά του. Ο παπάς έχει προϊσταμένη αρχή. Λοιπόν, ασχέτως αν φτιάξαμε εμείς την εκκλησία όλοι μαζί από 2 πέτρες, δεν έχουμε παρακαλώ το δικαίωμα να πάμε να τις πάρουμε τώρα τις πέτρες. Ανήκει σε άλλο πόστο όμως. Εμείς το ξέρω ότι εμείς φτιάξαμε τις εκκλησίες και δεν μας έδωσε κανένας χρήματα, αλλά χρειάζεται όμως νέα διαδικασία. Και δεν έχουμε το δικαίωμα σήμερα να πάμε να πάρουμε μια πέτρα. Αυτό το νογκονάρι το έβαλα εγώ στην εκκλησία, θα το πάρουν δικό μου. Δεν έχει κύριε το δικαίωμα. Καλά είναι να ξεκινάμε με τους νόμους και να τα βρίσκουμε τα πράγματα όπως πρέπει να τα βρούμε. Θέλω να πω ότι όπως φτιάξαμε την εκκλησία, φτιάξαμε και αυτό. Παρώ ότι μάλλον αποσβαίνει στον τύπο. Ο τύπος πραγματικά είναι όπως το είναι. Όπως το είπα, ο τύπος έτσι είναι, τυπικά ανήκει στην
εκκλησιαστική περιουσία ανήκει, δεν ανήκει. Στην ουσία όμως πολλές φορές αυτόν τον τύπο, όχι εμείς εδώ, σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την επικράτεια. Πάντα παίρνουμε πολλές φορές στην ουσία και παραγράφουμε λιγάκι τον τύπο. Μπορούμε να συνηγορήσουμε και να φέρουμε ένα αποτέλεσμα σε κάτι που θέλουμε να κάνουμε. Παρακάμπτουμε μάλλον, καλά με δέχεται. Παρακάμπτουμε, μάλλον τον περιγράφουμε κάπως διαφορετικά τον τύπο. Δεν θέλουμε τον παρακάμπτουμε. Αυτό είναι δημιουργεί άλλους κανόνες. Υπάρχει ο τύπος ο κανόνας, υπάρχει και το έθιμο, υπάρχει η συνήθεια. Και συνήθως κυβερνούνται αυτές οι δύσκολες καταστάσεις έτσι. Μην μείνουμε στον τύπο, πραγματικά στον τύπο αν μείνετε, έχετε απόλυτο δίκιο, δεν το συζητάμε. Αλλά βλέποντας... 16 χρόνια που σας υπηρετάω εδώ πέρα στο χωριό, καλός κακός μάλλον κακός, διότι δεν έχω περισσότερες δυνατότητες να σας εξυπηρετήσω, διότι παπάς με δυο εκκλησίες, κανένας δεν θα μένει ευχαριστημένος. Αυτό έγκυται σε εσάς. Να πάτε να ζητήσετε παπά, να έρθει παπά. Συγγνώμη. Αυτά τα χρόνια που εργάστηκα εδώ πέρα, που διακόνησα εδώ την εκκλησία, δεν πιστεύω το χωριό να έχει καμιά ανάγκη από την εκκλησία ή κανένα παράπονο, διότι η εκκλησία συνέβαλε να σας φέρει το δρόμο εδώ πέρα. Η εκκλησία λοιπόν, γιατί εσείς το σταματήσατε το δρόμο στα χωράφια σας. Εγώ όμως δεν το σταμάτησα το δρόμο. Είπα εδώ ο δρόμος να περάσει και ήρθε ο δρόμος μέχρι την πλατεία. Η εκκλησία σας προσέφερε λοιπόν το οικόπεδο να φτιάξετε τη Παιδική Χαρά, να φτιάξετε το σχολείο το λεγόμενο, τα πάντα. Λοιπόν, αλίμονο αν έχετε... Κάνεις μια επιτελική, καλή και σε πολλά επίπεδα. Μην το βάζουν ψηλά. Να έρθω όμως λιγάκι στο άλλο, γιατί η εκκλησία σας έδωσε. Και αυτό δεν θα το δεχτώ, μάλλον κακή έκφραση. Μας έδωσε η εκκλησία. Χαρώ και εσάς ότι είστε ένα κομμάτι από το χωριό μας. Δεν έχει διαφορά, δεν μπορώ να σας ξεχωρίσω. Θα έλεγα ότι μάλλον έτσι θα θέλατε να το πείτε. Αυτό όμως, όσον αφορά τον δρόμο, δεν είναι εγώ, δεν θα δίνω ποτέ ότι θα βρισκόταν η εκκλησία και εσείς συγκεκριμένα προσωπικά ότι θα λέγατε μην γίνει ο δρόμος. Ο δρόμος πάντα περνάει σε κοινωνικούς χώρους, και περνάει και σε ατομικές εκκλησίες και μικρές. Αλλού επεμβαίνει το κράτος και λέει στο απολυτριώνω και δεν αποζημίωση, αλλού οι ιδιοκτήτες λένε δεν βαριέσαι, πέρασε και ευτελονικά πέρασε και δεν πήρε και κανένα και παραπάνω πέρασε και πήραν όχι για την αποζημίωση. Έτσι έπρεπε να πληρωθεί ο τύπος του νόμου και πήραν 100 γράφη μέσα αποζημίωση. Είναι ορισμένα πράγματα που θα γίνουν. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Έχει δώσει την εκκλησία. Έχει ότι ο παπάς είναι χωριανός. Ο παπάς δεν είναι χωριανός. Ο παπάς είναι υπηρεσιακό όργανο σχήμα και στο ρόλο του δημοσίου, στην ιδιότητα του δημοσίου. Ο παπάς είναι και χωριανός, ανήκει στο χωριό. Ζει εδώ κάποια ωφελήματα από το χωριό, τα και εκείνος. Δεν έρχεται να λειτουργήσει και φεύγει. Με αυτή την έννοια εκφραζόμαστε και λέμε χωριανός. Ανήκει και αυτός, δέχεται και θετικά και αρνητικά κάποιες συνέπειες. Και με αυτή την έννοια το βλέπω. Θα σας πω ένα πράγμα. Το έργο που άρχισε ο Σύλλογος πρέπει να γίνει οπωσδήποτε. Να γίνει σουπερά. Δηλαδή δεν θα πάτε ούτε χαρτιά ούτε τίποτα. Αυτό το πράγμα θα μείνει και θα μείνει αιωνίως και τυμπανίως. Ανήκει το οικόπεδο. Το οικόπεδο ανήκει στην εκκλησία. Να το ξέρετε όλοι. Αλλά αυτό το πράγμα ούτε χαρτιά χρειάζεται ούτε τίποτα. Θα το φτιάξει και αν δεν λέει η εκκλησία σε λίγο δεσπότες να το πωλήσει αργότερα, ας το πωλήσει παιδιά του με χαρά του. Αυτό νομίζω ότι είναι και η πιο σωστή λύση. Τα υπόλοιπα είναι λόγια και παραλόγια. Μπορεί να το πλέσει πατέρα. Μπορεί να το πουλήσει. Μπορεί να το πουλήσει χωρίς το χωριό. Μπορεί. Η εκκλησία έχει το δικαίωμα να το πουλήσει. Ο καθένας μπορεί να πάρει το λόγο και να απαντήσει. Όχι διάλογο, έτσι θα κάνουμε απλό. Είναι γεγονός και τελεσμένο. Όταν γίνει κάτι, παραμένει. Ούτε πρόκειται να το πουλήσει η εκκλησία. Να θελήσει, δεν πρόκειται να το πουλήσει. Θα σας πω εγώ. Χωρίς να το ξέρει κανένας. Να το ξέρετε εσείς οι χωριανοί εδώ πέρα και να το ξέρουν και έστω αργότερα να το μάθει. Μπήκαν μέσα, το έφτιαξαν. Τι έγινε. Ένα έργο κοινοφιλές. Δεν είναι έργο του πήρε ο Τσέλιος ή του πήρε ο Α ή ο Β. Ναι, ακριβώς, ναι. Προηγουμένως έγινε βέβαια μια αναφορά σε σχέση κοινότητας συλλόγου εξοραϊστικού. Εγώ θα έλεγα το εξής πάνω σε αυτό το θέμα. Ο σύλλογος μας, ο εξοραϊστικός, πρέπει να ασκεί πάντοτε μια κάποια πίεση, βέβαια είναι ανεξάρτητη η κοινότητα του σύλλογου, αλλά όμως
Η κοινότητα πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας, η δική μας έχει μια ιδιομορφία. Αποτελείται από δύο χωριά και ξέρουμε εμείς τώρα σαν χωριανοί όλοι το τι συμβαίνει, τι συνέβαινε και τι συμβαίνει. Δεν θέλω να εξέλθω σε αυτό, θα είμαι εκτός θέματος. Απλώς μια αιχμή κάνω και είναι γνωστά τα θέματα. Πάντως όμως να έχουμε το νου μας, επειδή δημιουργήθηκε αυτός ο σύλλογος και άρχισε να δημιουργηθεί, όσον αφορά τα έργα, ότι υπήρχε κάποια αναλογία 40 προς 100, έπρεπε να διατεθούν εδώ κλπ. Και εγώ δεν θα τα ποτέ ούτε 1% να έχει διατεθεί. Δεν θέλω βέβαια να μην λάβει έκθεση το θέμα, αλλά πάντως όμως τώρα και στο εξής, να έχουμε το νου μας, να ας πούμε έστω κάποιον έλεγχο, γιατί μεμονωμένο κάθε οικογενός δεν μπορούσε να πάει να πει τι έγινε. Για γενικά θέματα, και όπως αυτό που είπε ο νονός μου προηγουμένως, είναι και στους στόχους και τις μέρημνες του συλλόγου και έπρεπε να έχει και αυτό γίνει, δεν ξέρω αν απαιτεί δαπάνη μεγάλη. Εγώ θα στο πανηγύρι νόμιζα ότι θα έπρεπε να υπήρχε οι τουαλέτες, πολλές όχι μία εδώ. Θα έπρεπε να είναι στο πρωτοπόρι τουλάχιστον στο θέμα αυτό. Δεν περιμένουμε κοινότητα. Είναι της κοινότητας. Ακούστηκε αυτό και αυτό μου έδωσε την αφορμή, το ερέθισμα. Είναι η δουλειά της κοινότητας. Μην περιμέναμε τίποτα από την κοινότητα, όπως αν δεν είμαστε ένα χωριό που να λέγεται κοινότης Αϊτού Τρικάλων. Αυτό ξεχάστε το. Αγαπητοί μου χωριανοί, ξεχάστε το μια για πάντα. Δυστυχώς είμαστε τα ψυχοπαίδια. Ξέρω εγώ, συμβάλλουμε βέβαια σε χρήματα, σε ψήφους, και εγώ θα έλεγα και κάτι άλλο. Πώς δεν το σκεφτήκαμε τόσο χρόνια να λέγεται κοινότης Παχτουρίου Αϊτού. Παχτουρίου Παύλα Αϊτού. Γιατί να μην ακούγεται πουθενά αυτός ο Αϊτός. Γεννήθηκα στον Αϊτό, κοινότης Παχτουρίου. Τι σχέση έχει? Δεν ξέρω, βέβαια δεν έχω ερευνήσει το νομικό θέμα που είπαμε βάσει να τηρείται ο νόμος, αλλά προς Θεού, μην περιμένουμε νόμους εδώ πέρα να γίνουν έργα. Αυτό ήθελα να πω. Για να προλάβω λοιπόν άλλες Ναι. Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι αρμόδια και εκ του νόμου και της φύσεώς της για όλα τα έργα που γίνονται. Με εμάς εδώ υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Και επειδή υπάρχει αυτή η ιδιαιτερότητα να έχουμε την κοινότητα μαζί με το Παχτούρι, κάπου ο ρόλος μας σαν σύλλογος γίνει λιγάκι μεγαλύτερος. Γιατί έρχεται να υποκαταστήσει εμέσως, ποτέ άμεσα, εμέσως την έλλειψη της αμεσότητας της κοινότητας. Γιατί έχουμε μεν κοινότητα, αλλά πάλι έμεσα. Της στοργής και της κοινότητας. Ο σύλλογος, για να μην τα μπερδεύουμε, ο σύλλογος δεν νομοποιείται σε καμία περίπτωση να είναι ο μπροστάρης με την έννοια να διεκδικεί από δημόσιους φορείς και εξουσίες, νομαρχίες και συναδέλφετε θέματα τέτοια άμεσα. Έχει όμως μια πολύ μεγάλη δυνατότητα της παρέμβασης που να τονίζει αφενός μόνο τις παραλήψεις και αφετέρου να κεντρίζει το ενδιαφέρον και να ενισχύει πολλές φορές και τις προσπάθειες της κοινότητας. Αυτός είναι ο ρόλος. Για τα έργα που έχουν γίνει στον και άλλες φορές, είναι κάποια κοινότητες και δεν είναι αυτό να φλεγάμε τα πράγματα. Είναι μια λογική άποψη, γιατί ο σύλλογος μας είναι μορφωτικός και εκπαιδευτικός. Εάν συνεχίσουμε έτσι, μπορεί να γίνουμε τελικά να κάνουμε τους εργολάβους και τίποτα άλλο. Αυτό δεν συμφωνώ βέβαια ότι ακριβώς έτσι είναι, γιατί έχει πολλά σκέλη δραστηριότητας και αυτά χρειάζονται και εκείνα χρειάζονται, αρκεί όμως να μην τα απομονώνουμε προς μία κατεύθυνση. Γιατί αν αναπτύξουμε τα προτεστικά μας, αν αναπτύξουμε τις επαφές μας, αν αναπτύξουμε τα άλλα, πάμε με το στόχο μας. Βέβαια η ιδιαιτερότητα αυτή μας επιβάλλει προσφορές να κάνουμε και μερικά πράγματα παραπάνω που και έχουμε κάνει. Αυτό το λέω έτσι για να μην υπάρχει καμιά παρεμηνία και ενδεχομένως και τοποθετούν και άλλοι το τι έκανε η κοινότητα ή δεν έκανε.